Χαίρετε. Λοιπόν, το νέο βίντεο που έχει εκδώσει η Χαμάς έχει τις εκκλήσεις δύο ομήρων που ζητούν από την Ισραηλινή κυβέρνηση να υπογράψει μια συμφωνία εκεχηρίας που θα περιλαμβάνει και την απελευθέρωσή τους, και ζητούν επίσης από τις οικογένειές τους να συνεχίσουν τον αγώνα για να πιέσουν την κυβέρνηση του Ισραήλ να κλείσει μια συμφωνία με την Χαμάς και να αποδεχθεί τους όρους της οργάνωσης. Θα πρέπει όμως να σημειώσουμε ότι ύστερα και από αυτή την προβολή του βίντεο και σε συνάρτηση με την προβολή ενός άλλου πριν από δύο ημέρες, το πολιτικό το κλίμα και οι διαρροές, έτσι όπως τις μαθαίνουμε εδώ από όλα τα μέσα, μας δείχνουν ότι η πλειοψηφία του Υπουργικού Συμβουλίου και ο Μπεν Γκάντς αλλά και η στρατιωτική ηγεσία πιέζουν τον Νετανιάου να αποδεχθεί την πρόταση που έχουν προβάλει οι Αιγύπτιοι διαμεσολαβητές που είναι ακόμα εδώ στο Ισραήλ, να αποδεχθεί αυτή την πρόταση, και όμως ο Νετανιάου επιμένει να παρουσιάζει τις αντιρρήσεις του σε σχέση με το μεσοπρόθεσμο της πρότασης για την εκεχηρία αλλά και για τον αριθμό των ομήρων που προβάλλεται ότι είναι διατεθειμένη η Χαμάς να απελευθερώσει. Και μιας και είμαστε στο πεδίο της διπλωματίας, σε μια παράλληλη θα λέγαμε διαδικασία, οι Ηνωμένες Πολιτείες βάζουν στο παιχνίδι τη Σαουδική Αραβία. Τι ακριβώς συμβαίνει, κύριε Χαρίτο? Λοιπόν, ας αρχίσουμε το θέμα από την αρχή. Πριν από τρεις ώρες έχει δημοσιοποιηθεί από την κρατική τηλεόραση εδώ μία πληροφορία που σας τη μεταδίδω έτσι όπως αυτούσια. Ένα τζετ Ισραηλινό, ένα ιδιωτικό Ισραηλινό τζετ έφυγε από το Διεθνές Αεροδρόμιο του Τελαβίβ προς το Ομάν, όπου παρέμεινε για λίγες ώρες και μετά πέταξε στην πρωτεύουσα της Σαουδικής Αραβίας, στο Ριάντ. Οι πληροφορίες εδώ λένε ότι αυτό το Ισραηλινό τζετ, όπως και άλλα, είναι που εξυπηρετούν στελέχη της Μοσάντ και της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφαλείας του Ισραήλ στις διάφορες αποστολές τους, και ότι και αυτή τη φορά έχουν μεταφερθεί Ισραηλινοί αξιωματούχοι. Ποιος ο λόγος που έχουν μεταφερθεί και είναι ίσως αυτή τη στιγμή στο Ριάντ? Έρχεται αύριο στο Ριάντ ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, ο Μπλίνκεν, για το World Economic Forum που θα συνεδριάσει αύριο και μεθαύριο, και η Ισραηλινή τηλεόραση, η κρατική, συσχετίζει αυτή την είδηση και αυτή τη συγκυρία, λέγοντας ότι πριν από δύο εβδομάδες η Wall Street Journal είχε δημοσιοποιήσει ως διαρροή ένα αμερικανικό σχέδιο που προέβλεπε τα εξής. Από τη μία, το Ισραήλ και η Σαουδική Αραβία να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους υπό την προϋπόθεση η Ισραηλινή κυβέρνηση να αναγνωρίσει ανεξάρτητο Παλαιστινιακό κράτος και να τελειώσει έτσι ο πόλεμος. Αναμένουμε να δούμε λοιπόν ποιες θα είναι οι επαφές που θα γίνουν αύριο και μεθαύριο στο Ριάντ, και να σας τονίσω ότι σε αυτές τις επαφές θα είναι παρόν και ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, ο Μαχμούντ Αμπάς, και ο πρόεδρος της Αιγύπτου, ο Σίσι, και πολλοί άλλοι. Οπότε έχει μεγάλη σημασία όσα θα διαμηθούν και όσα θα υποθούν αύριο και μεθαύριο εν αναμονή του Μπλίνκεν την Τρίτη εδώ στο Ισραήλ. Για να δούμε λοιπόν. Κύριε Χαρίτο, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια.